Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Αμερικής κύριε Ελπιδοφόρε, σεβασμιότατη Αρχιερείς, σεβαστέ και αγαπητέ Πάτερ Αλέξανδρε Καρλούτσο, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμε κύριε Υφυπουργέ Εξωτερικών κύριε Γιώργο Κότσιρα, αξιότιμε Πρόεδρε του Τάγματος του Αγίου Ανδρέα των Αρχόντων της Αμερικής και φίλτατε κύριε Αντώνη Λιμπεράκη, αγαπητοί άρχοντες και αρχόντισσες, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση υποδεχόμεθα τους άρχοντες του Τάγματος του Αγίου Ανδρέα από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τον Καναδά. Ο κομάντερ του Τάγματος του Αγίου Ανδρέα, Αντώνης Λιμπεράκης, και το Διοικητικό Συμβούλιο είχαν την πρωτοβουλία διοργάνωσης του παρόντος και πρώτου συνεδρίου των αρχόντων του Πατριαρχείου στην Αθήνα για την θρησκευτική ελευθερία. Η προάσπιση της ορθόδοξης πίστης μας είναι υποχρέωση όλων μας. Το συνέδριο, όπου το σωματείο μας Παμακάριστο των Αρχόντων του Πατριαρχείου στην Ελλάδα και στην Ευρώπη είναι συνδιοργανωτές, θα εδραιώσει τη συνεργασία όλων των αρχόντων της του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου σε παγκόσμιο επίπεδο. Το συνέδριο είναι υπό την αιγίδα και έχει την ευλογία της αυτού Θείας Παναγιώτητος του Οικουμενικού Πατριάρχη Κύριου Βαρθολομαίου. Η επιτυχία του συνεδρίου και οι επικοδημητικές αποφάσεις και θέσεις πιστεύω ότι ιδιαίτερα θα χαροποιήσουν και θα ικανοποιήσουν τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο. Σεβασμιότατη Αρχιεπίσκοπε Αμερικής και Ελπιδοφόρε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητέ Πρόεδρε κύριε Αντώνη Λιμπεράκη και αγαπητοί άρχοντες, καλώς ήλθατε. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην Αθήνα. Αγαπητέ κύριε Υπουργέ, κύριε Γιώργο Κότσιρε, ευχαριστούμε και εσάς και τους συνεργάτες σας για την υποδοχή και τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε πολύ.